περιμένουμε στην αγορά συναθισμένοι. Είναι οι βάρβαροι να φτάσουν σήμερα. Γιατί μέσα στη σύγκλιτο μια τέτοια απραξία? Τι κάθονται συγκλητικοί και δεν νομοθετούνε? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα. Τι νόμους πια να κάνουν οι συγκλητικοί? Οι βάρβαροι σαν έρθουν θα νομοθετήσουν. Γιατί ο αυτοκράτορας τόσο πρωί σηκώθη και κάθεται στις πόλεως στη πιο μεγάλη πύλη, στο θρόνο επάνω επίσημος, φορώντας την κορώνα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και ο αυτοκράτορ περιμένει να δεχτεί τον αρχηγό τους. Μάλιστα ετοίμασε για να τον δώσει μια περγαμηνή. Εκεί τον έγραψε τίτλους πολλούς και ονόματα. Γιατί οι πιο μαθηματικοί πρέτορες έβγηκαν σήμερα με τις κόκκινες τις κεντυμένες τόγες? Γιατί βραχιόνια φόρεσαν με τόσους αμεθύστους και δαχτυλίδια με λαμπρά γυαλιστερά σμαράγδια? Γιατί να πιάσουν σήμερα πολύτιμα μπαστούνια, μασίμια και μαγάματα έκτακτα σκαλιγμένα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και τέτοια πράγματα θα μπώνουν τους βαρβάρους. Γιατί και άξιοι ρήτορες δεν έρχονται σαν πάντα να βγάλουνε τους λόγους τους να πούμε τα δικά τους? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα κι αυτοί βαριούνται φράγες και δημιουργίες. Γιατί να αρχίσει μόνο μια σε αυτή η ανησυχία και η σύγχυση, τα πρόσωπα, τι σοβαρά που έγιναν? Γιατί αδειάζουν γρήγορα οι δρόμοι και οι πλατείες και όλοι γυρνούν στα σπίτια τους πολύ συλλογισμένοι? Γιατί ανήχτωσε και οι βάρβαροι δεν ήρθαν και μερικοί έφτασαν από τα σύνορα και είπανε πως βάρβαροι πια δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Και τώρα τι θα γίνουμε χωρίς βαρβάρους? Οι άνθρωποι αυτοί ήσαν μια κάποια λύση.